Πία, έχοντας δει η ίδια τι γίνεται στον κόσμο, θέλησε, και ήταν και αυτού του επίπεδου βέβαια, δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς, τον πολιτισμό των Ελλήνων να τον αφενός τιμήσει και αφετέρου να τον αναδείξει, βοηθώντας από την παραγωγή έως την διανομή. Η μητέρα μου γεννήθηκε στο Βόλο το 1920. Το βαφτιστικό της όνομα ήταν Καλλιόπη και από Καλλιοπίτσα πίτσα έγινε Πία. Ο πατέρας της, Νικόλαος Χατζηνίκος, είχε γεννηθεί το 1878 και ήταν γιος ενός πολύ εύπορου κτηματία από την Αργαλαστή. Μάλιστα σε ένα διάστημα ο πατέρας της είχε τον μισό κυλινδρόμυλο μαζί με τον Λούλη στο Βόλο. Είχε σπουδάσει νομικά και εξάσκησε το επάγγελμα του δικηγόρου στην Αργαλαστή για ένα διάστημα, που τότε η Αργαλαστή είχε ειρηνοδικείο. Ήταν πολύ γλυκομίλητος και το παρατσούκλι του ήταν καραμέλας. Με διάφορες κακές τοποθετήσεις όμως έχασε την περιουσία του και πέθανε σχετικά νέος το 1937, αφήνοντας την οικογένειά του περίπου στην Ψάθα. Η μητέρα της μητέρας μου, η γιαγιά μου, η Εκατερίνη Χατζηνίκου, είχε γεννηθεί στον Πειραιά το 1894 σαν κόρη του δικηγόρου Γεωργίου Λαζαρίμου, το οποίο η καταγωγή ήταν από την Ύδρα και ήταν απόγονος του Μιαούλη. Η γιαγιά μου είχε πολλά ταλέντα και στη ζωγραφική και στο πιάνο, είχε κάνει και στη σχολή καλών τεχνών και είχε πάρει πάρα πολλά μαθήματα πιάνου και έπαιζε πολύ ωραία πιάνο. Η παιδική ηλικία της μητέρας μου εκτελήχθηκε στο Βόλο και τα καλοκαίρια η οικογένεια πήγαινε και έμενε ένα μήνα στην Αργαλαστή και ένα μήνα στο Χόρτο. Η μητέρα μου με τα δύο αδέλφια της, τον Τζόρτζι και τον Μέμι, είχαν μια αυστριακιά γκουβερνάντα, την Φρόιλαϊν όπως την φώναζαν. Από ό,τι καταλαβαίνω, η εξήγηση ήταν ότι μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο είχε πέσει μεγάλη πείνα στην Αυστρία και τη Γερμανία και φαίνεται αυτή η κοπέλα αναγκάστηκε να έρθει και να εργαστεί σαν γκουβερνάντα στην Ελλάδα. Έτσι τα παιδιά είχαν μάθει πολύ καλά γερμανικά και αυτό έδωσε μια κατεύθυνση προς το γερμανικό πολιτισμό και ο θείος μου ο Τζόρτζης σπούδασε μετά στο Ζάλτσμπουργκ και στη Γερμανία. Όταν πέθανε ο πατέρας τους, η οικογένεια μετακόμισε στην Αθήνα το 1937. Η μητέρα μου πήγε στην Ιόνιο Σχολή και ήταν μάλιστα μέλος και της χοροδίας του Οικονομίδη. Και μου είχε διηγηθεί ότι όταν είχε έρθει ο Νονού, ο πρόεδρος της Τουρκίας, η χοροδία του είχε τραγουδήσει. Ο Οικονομίδης μάλιστα μου έλεγε η μητέρα μου την πείραζε γιατί ήταν έτσι κάπως ασθενικιά και μικρόσωμη και έδινε όλο της το είναι στη χοροδία, πράγμα που την εξαντλούσε και την πείραζε ο Οικονομίδης και αυτό ήταν και ο λόγος που σταμάτησε να τραγουδάει. Το 1941 η μητέρα μου παντρεύτηκε τον δικηγόρο Παναγιώτη Κολύμβα, τον πατέρα μου, από τον οποίον χώρισε το 1958 και το 1964 παντρεύτηκε τον ζωγράφο Τζόρτζι Αγγελίνη και τον πήρε μάλιστα και κάνανε ένα γύρο της Ευρώπης που όταν επιστρέψανε μου οδηγείται τις εντυπώσεις του. Ο Αγγελίνης αυτοκτόνησε το 1980, μπήκε στη βάρκα του και πνίγηκε έξω από το Χόρτο. Η κυρία Πία ήταν μια πολύπλευρη προσωπικότητα. Ήταν φοβερά δημιουργική, φοβερά διορατική και μια γυναίκα η οποία βασιζόταν πάρα πολύ στο ένστικτό της, αλλά είχε ένα ένστικτο, τολμώ να πω, αλάνθαστο. Αγαπούσε πάρα πολύ τους νέους, με αυτοθυσία προσπάθησε να βοηθήσει πολλούς ανθρώπους να επικοινωνήσουν με την ουσία της τέχνης τους, κυρίως της μουσικής. Δεν είναι όμως μόνο αυτό, δηλαδή μπορεί να μιλάει κανείς ώρες για την υπέροχη προσωπικότητά της, η οποία δεν χάριζε κάστανα, δεν ήταν μόνο μια γυναίκα ευαίσθητη και όλα αυτά, αλλά ήταν... Η Πία μας φιλοξενούσε, μας μαγείρευε. Η Πία, να σου πω την αλήθεια, ήταν ένας έξοχος άνθρωπος και το λέω με απόλυτη συνείδηση, γιατί
θυμάμαι όποτε πήγαινα στην Ελλάδα να είμαι και να τραγουδάω, ήταν πάντα παρούσα. Και πάντα είχε ένα λόγο πάρα πολύ ωραίο. Το 1959 η Πία ίδρυσε το Promote International Arts, το γραφείο προώθησης πολιτιστικών σχέσεων, που ήταν το πρώτο στην Ελλάδα μέλος της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας αντίστοιχων οργανισμών. Σκοπός του ήταν η συμβολή στην εν γέννη πολιτιστική ανάπτυξη του τόπου και, όπως συγκεκριμένα έλεγε η ίδια, στην περαιτέρω πνευματική πρόοδο και καλλιέργεια του καλλιτεχνικού αισθητηρίου του λαού μας. Για την επίτευξη του στόχου της υπήρξαν 3 τομείς που εργάστηκε με πείσμα. Ένας ήταν η μετάκληση διεθνούς φήμης καλλιτεχνικών συνόλων και σολίστ για την εμφάνισή τους τόσο στην Αθήνα όσο και σε άλλες πόλεις της Ελλάδας. Πολλές από αυτές τις εμφανίσεις υπήρξαν στα πλαίσια του Φεστιβάλ Αθηνών. Αντίστοιχα, διοργάνωσε τις περιοδίες και εμφανίσεις αξιόλογων ελληνικών συνόλων και μεμονωμένων καλλιτεχνών στο εξωτερικό, αλλά και στην Ελλάδα. Κριτήριό της ήταν πάντα σε αυτές τις συνεργασίες η προβολή του πνευματικού και καλλιτεχνικού επίπεδου της χώρας μας και τίποτα λιγότερο. Τρίτος τομέας με τον οποίο ασχολήθηκε εντατικά ήταν η οργάνωση εκθέσεων και δημιουργία εκδόσεων. Πλήθος είναι το υλικό που έχει διασωθεί από την εργασία της. Το πολυτιμότερο όμως διατηρείται ακόμα στις εμπειρίες και αναμνήσεις των καλλιτεχνών και συνεργατών της. Εκεί ήταν μάνετζερ και έπαιρνε κόσμο, είχε πάρει και άλλα συγκροτήματα και ήθελε να πάρει και τον Ευγένιο. Και η πρώτη χρονιά που πήγαμε στο Λονδίνο. Μετά από το Λονδίνο ήρθε η Πία εδώ, τρώγαμε μαζί και το κρασάκι πίναμε τον Ευγένιο, καθόμαστε στην κουζίνα. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή 2 χρόνια, 3, είμαστε πολύ κοντά με την Πία. Μετά πήγαμε στο Χόρτο. Υπάρχουν ατελείωτα ντοκουμέντα ως ιμπρεσάριος που δούλευε από το 1959 που άνοιξε το Pia Agency μέχρι που το έκλεισε και άνοιξε το ίδρυμα στο Χόρτο που ξέρουμε όλοι με τα καλοκαιρινά φεστιβάλ. Ήταν μια γυναίκα η οποία πίστεψε ίσως όσο κανένας άλλος στην εκπαιδευτική ιδιότητα της τέχνης, όχι μόνο της μουσικής, αλλά συλλογικά αυτό που ονομάζουμε τέχνη. Ξεκίνησα σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής μου και πήγα στο Παρίσι, το μεγαλύτερο γραφείο, για να ζητήσω μια συνεργασία, γιατί στον τομέα μουσική είχα έφεση. Και το είδανε ότι ήταν ειλικρινής όλη αυτή η προσπάθεια που έκανα και παρόλα αυτά θέλησαν να συνεργαστούμε και ήταν η απαρχή και μετά εκτός από την Ευρώπη που επισκέφθηκα μόνη μου τα μεγάλα γραφεία και με δέχτηκαν για να αρχίσω μία δυνατότητα να φέρνω όχι συγκροτήματα που έρχονται στο δρόμο και να τα παίρνω έτσι περιφερειακά και επειδή δεν θέλαν λεφτά και όλα. Εγώ ήθελα αξιοπρεπώς να φέρω συγκροτήματα που είχαν να δώσουν μία ενημέρωση, μόρφωση και ψυχαγωγία στον Έλληνα, διότι υπολογίζω πάρα πολύ ότι ο Έλληνας έχει εσωτερική κουλτούρα, την οποία εμείς οι ίδιοι ορισμένοι την καταστρέφουμε. Ξέρετε, να μην είσαι κεφαλαιούχος και να βλέπετε να μου μιλάνε όλοι, δηλαδή θυμάμαι η Swissair μου λέει θα σας δώσουμε αεροπλάνο, λέω μα δεν μπορώ να σας προπληρώσω.
έχουμε πλήρη εμπιστοσύνη, διότι ήμουνα πάντοτε πάρα πολύ έντιμη σε όλα. Αλλά εκείνο το οποίο με συγκίνησε ακόμη περισσότερο ήταν ότι θυμάμαι στο Φέστιβαλ Αθηνών είχαν απεργίες πολλές φορές και έτυχε να έχω συγκροτήματα. Στάθηκαν όλοι δίπλα μου. Για σας απεργία δεν υπάρχει. Δηλαδή αυτό που λέω, ότι υπάρχει ευγένεια και κουλτούρα στον Έλληνα, δεν το λέω έτσι για να κάνω κοπλιμέντο. Και αυτό επίσης το είδα αργότερα και στο χόρτο για αυτά ότι έκανα. Όταν είχα φέρει το Covent Garden, που ήταν η όπερα, το μπαλέτο και η ορχήστρα, ήταν 400 άτομα και ήρθανε επ' ευκαιρία ότι εορτάστηκε η πρώτη πρωτεύουσα της Ευρώπης, η Αθήνα. Ένα σχέδιο το οποίο είχε μελετήσει η Μερκούρη και ξεκινήσανε από την Αθήνα. Είχε έρθει και ο γενικός διευθυντής του Covent Garden, ο Sir Tooley, και ήταν όλοι τους πάρα πολύ ευχαριστημένοι από την καταπληκτική οργάνωση που είχα κάνει. Και ένα άλλο πράγμα που με εντυπωσίαζε πάντα στην Πία ήταν το γεγονός ότι ποτέ δεν γνώριζε και δεν λειτουργούσε με βάση στεγανά. Δηλαδή, όσο αγαπούσε τη λόγια μουσική και προωθούσε τη λόγια μουσική, άλλο τόσο και το φολκλωρικό στοιχείο, τη λαϊκή μουσική. Ποτέ στις εκδηλώσεις δεν υπήρχε ο περιορισμός είτε της εθνικότητας των μουσικών, είτε του στυλ της μουσικής που μας έφερνε, είτε των τεχνών. Θα μπορούσες να δεις κάτι εξαιρετικά όμορφο στη θεατρική τέχνη, στην ποιητική τέχνη, οπουδήποτε. Αυτό νομίζω ότι χαρακτήριζε και σαν άνθρωπο, γιατί είχε ένα τόσο ανοιχτό μυαλό που μας έκανε πάντα εντύπωση. Ήταν μια μεγάλη δεξίωση και με καλέσανε. Ο πρέσβης, ο Βέλγος, Νταμπρμόν Λίντεν, αυτός με βοήθησε. Και ήταν εκεί και ο Υπουργός Εξωτερικών και ο Υπουργός Εμπορίου. Και μου είπαν, είσαστε από την Ελλάδα και έχετε γραφείο και ξέρετε έχουμε προβλήματα μεγάλα με την Ελλάδα, γιατί δεν μπορούμε να αρχίσουμε εμπόριο εάν δεν δεχθούν να κάνουν μια έκθεση ταπίτων μοντέρνων. Λοιπόν, θα θέλαμε να σας αναθέσουμε να βρείτε τον τρόπο. Τους είπα, μα δεν έχω κάνει ξανά αυτή τη δουλειά. Όταν ήρθα, είδα τον Νταμπρμόν Λίντεν και του λέω, κοιτάξτε να δείτε, το να κάνω μία έκθεση με μοντέρνες ταπισερί δεν θα κάνω τίποτα. Μπορείτε να με βοηθήσετε, λέω, να κάνω μία αναδρομική έκθεση από το 12ο αιώνα ταπισερί βελγικών για να δουν και οι Έλληνες περί τίνος πρόκειται. Διότι εμείς ξέρουμε τα χαλιά, δεν ξέρουμε ταπισερί, τα πέτα. Και μου λέει, μη σε νοιάζει, θα σου δώσω εγώ γράμμα προς το Υπουργείο. Τότε δεν είχε ευτυχώς Υπουργείο Πολιτισμού, ήταν υπεύθυνη το Υπουργείο Εξωτερικών. Και πήγα στον πρέσβειο, πολύ ευγενής. Μου λέει, δεχόμεθα να νοικιάσουμε όλο το Ζάπιο και θα σας αφήσουμε να κάνετε την έκθεση. Όλο το Ζάπιο. Ήτανε ο σκηνογράφος της λυρικής σκηνής. Του είπα, λοιπόν, θα μου βάλεις τους στίχους, αλλά να μην φαίνεται, λέω, από πίσω ότι βάζεις καδρόνια. Μη σε νοιάζει εσένα. Και μου τα έβαλε καταπληκτικά. Και μου είχε βρει και από αυτούς που κάνανε τα παγκάκια στη μέση, που μου βρήκε γιατί ήθελα χαλιά, μπλερουά, όπως ήταν στα μεγάλα μουσεία. Είχα πάρει πολύ ωραία βάζα από το Μαρούσι, μεγάλα. Και είχα πει στους Βέλγους ότι θα μου στέλνετε κάθε εβδομάδα λουλούδια. Η μεγάλη αίθουσα που μόλις έμπαινες ήταν η βιβλιογραφία, γιατί μου είχαν στείλει ατελείωτα βιβλία. Και είχα σε κάθε δωμάτιο μία κοπέλα η οποία κρατούσε λογαριασμό, πιο χαλή τους άρεσε και θέλαν να το αγοράσουν ώστε να τους το στείλει κατευθείαν. Έβαλα και κρέμασε τους τάπητες ο Αγγελίνης, ο οποίος
Σε αυτά ήταν μάνα, ήξερε. Εν τω μεταξύ ήταν ένας Χαρίτος, λεγόταν, στην Βαλαωρίτου, που είχε ένα κατάστημα με παλιά έπιπλα και πήγα λοιπόν και του λέω θα μου δώσετε, θα μου δανείσετε να κάνω μια γωνιά. Κατενθουσιάστηκε και μου είχε κάνει μια γωνιά με κάτι φερφορζέ, κάγκελα και με κάτι έπιπλα, μια γωνιά έτσι. Και ξέρεις, έμπαινες μέσα και ήταν ένα πράγμα απίθανο. Φοβερή επιτυχία. Φοβερή. Και παρετάθηκε και λίγο και θέλανε να παραταθεί κι άλλο, αλλά μπήκε στη μέση ο Κουρνούδος που ήταν του Υπουργείου Παιδείας, ο οποίος έγινε έξω φρενών που είχα τόση επιτυχία. Και γιατί οι Βέλγοι μου είπανε, εσείς δυστυχώς έχοντας ένα κράτος όπως είναι το δικό σας η Ελλάδα, δεν έχετε κάνει ποτέ έκθεση πολιτιστική. Ό,τι κάνετε είναι ό,τι σας φέρνουν, τα δείχνετε και κάνετε. Μάλιστα τους είχα πει ότι κοιτάξτε, εγώ θα κάνω αυτή την έκθεση και εσείς θα δώσετε το Ραμποζάρ μου φαίνεται, για να γίνει η έκθεση Ελλήνων ζωγράφων. Διότι δεν κάναμε ποτέ τίποτα για να δείξουμε τους Έλληνες. Το δειχθήκαν αμέσως. Και θυμάμαι επίσης ήρθε ο Βασιλιάς και ο Αγγελίνης τότε φορούσε μαύρο πουκάμισο, δεν άλλαζε. Και δεν το επέτρεπα να μπει μέσα και εκείνη την ώρα ήταν ο Ζακόπ και λέει σε εμάς οι καλλιτέχνες έχουν άλλη αντιμετώπιση. Ο κύριος να περάσει και ας φοράει το μαύρο πουκάμισο. Και μείναν και αυτοί κατάπληκτοι βεβαίως, γιατί ήταν μια πάρα πολύ καλή έκθεση, αλλά τότε δεν είχε μάρα να το πάρει κανείς με βίντεο. Είχα μια μανία να βρω ρίζες που να έχουν κάποια συγγένεια με το παίξιμο της αρχαίας τραγωδίας στην αρχαιότητα, διότι η επικοινωνία των Ελλήνων ήταν προς την Ανατολή. Όλες οι σερεμονίες είχαν κάποια ομοιότητα. Βεβαίως, όταν άκουγες τον νο να μιλώνει, δεν είναι στην αρχαία τραγωδία έτσι, αλλά πώς προετοιμαζόντουσαν, πώς ήταν ο χορός και οι πρωταγωνιστές. Είχαν κάποιες ομοιότητες. Και πήγα στην Ιαπωνία να δω αυτό το θέατρο, το οποίο είχα μάθει ότι είναι πάρα πολύ παλιό. Πήγαινα σε ένα ναό και είχε μπροστά έναν κήπο, ο οποίος ήταν μόνον άμμος και η άμμος έκανε της θάλασσας τους κυματισμούς. Είδα ότι αυτοί είχαν πολύ συνδεδεμένη την σκέψη τους με το υπερπέραν, κατά κάποιον τρόπο. Και περιέργως πώς με ζήτησε να με γνωρίσει η μεγαλύτερη προσωπικότητα στον τομέα των καλλιτεχνικό, ο Τάκιο Ένα. Ο Τάκιο Ένα ήταν διευθυντής και κάτοχος της μεγαλύτερης εφημερίδας, η Ασάχη Συμπούν, μου φαίνεται, ναι. Πάμπλουτη, αλλά και η οικογένεια ήταν μεγάλης αριστοκρατίας και είχα μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Μου είπε ότι θέλαν να κάνουν μια έκθεση μεγάλη. Είχαν προηγηθεί μεγάλες εκθέσεις που είχαν κάνει με τον Μαλρό αυτός, με τον Νάσερ από την Αίγυπτο, και μου λέει θα ήθελα να με βοηθήσετε να φέρουμε τον Ερμή του Πραξιτέλους. Πίστευε πάρα πολύ στους νέους, πίστευε πάρα πολύ στους ανθρώπους, πάρα πολύ στους Έλληνες, και είναι αξιοσημείωτο ότι τα χρόνια που δούλευε το PA Agency έφερνε παραδείγματος, είχε φέρει πάρα πολλούς καλλιτέχνες, κουαρτέτα εγχόρδων, σολίστες, ορχήστρες, μπαλέτα, όπερες, τις μαριονέτες του Ζάλτσμπουργκ, το θέατρο Νο από την Ιαπωνία, το Living Theater από την Αμερική, τον Ροστροπόβιτς, τον Σάμιουελ Μπάρμπερ, ατελείωτα ονόματα, τα οποία τα πρωτοέφερε εκείνη στην Ελλάδα. Και είναι χαρακτηριστικό, θυμάμαι μας έλεγε με τον Νίκο τις ιστορίες της, τα ταξίδια της, όλες τις προσωπικότητες που γνώρισε,
Και ήταν, βέβαια για μας ήταν κάτι το μαγικό να ακούσει έναν άνθρωπο να σου διηγείται τέτοιες ιστορίες. Στα αυτιά μας ηχούσαν σαν παραμύθια αυτά τα πράγματα. Και το χαρακτηριστικό λοιπόν είναι ότι έφερνε παραδείγματος χάρη ένα κουαρτέτο εγχόρδων από τα διάσημα που έφερνε στην Ελλάδα για το Φεστιβάλ Αθηνών, και όσες μέρες ήταν στην Ελλάδα θα κανόνιζε να κάνει και 1-2 συναυλίες αυτό το κουαρτέτο στην επαρχία, σε επαρχιακές πόλεις. Και τώρα μιλάμε για τη δεκαετία του 60 και του 70. Κάτι το οποίο θα λέγαμε ότι λείπει σήμερα και εκείνη το έκανε πριν από σχεδόν μισό αιώνα. Εκεί λοιπόν που η κυρία Πία μπορούσε να είναι πολύ σοβαρή και να μας μιλάει για όλα αυτά τα πράγματα, να μας μαθαίνει και να μας διδάσκει, μιλάω για μένα και τον Νίκο που μιλάω στο πρώτο πληθυντικό, την ίδια στιγμή μπορούσε να γίνει η πιο παιδική και ανέμελη ψυχή που μπορούσες να έχεις μπροστά σου. Γινόταν ένα παιδί. Είχε μια τέτοια αγνότητα, μια τέτοια αφέλεια, και μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου, όταν ήταν να μιλήσουμε για την τέχνη, να μιλήσουμε για την εκπαίδευση, να μιλήσουμε για το ίδρυμα, να μιλήσουμε για τα σεμινάρια, για οτιδήποτε άλλο, επαγγελματίας, αυστηρή, σοβαρή, δεν δεχόταν μίγα στο σπαθί της. Αυτά που πίστευε και αυτά που είχε στο ένστικτό της δεν μπορούσε να τις τα αλλάξει κανένας. Φοβερά δυναμικός χαρακτήρας. Ήταν μια γυναίκα αυστηρή, πολύ αυστηρή στην κρίση της, και αυτό που μου έκανε πάντα τρομερή εντύπωση κατά τη διάρκεια όλης αυτής της υπέροχης περίοδου των σεμιναρίων στο Χόρτο για πάνω από 25 χρόνια, των οποίων ήταν βέβαια εμπνεύστρια και αρρωγός και χορηγός, ήταν ότι μπορούσε να διακρίνει την ποιότητα, την όποια ποιότητα του κάθε ανθρώπου ή του μουσικού έργου ή του κάθε καλλιτεχνικού προϊόντος με την πρώτη ματιά. Είχε ένα ένστικτο για την πραγματική ουσία της τέχνης που με άφηνε άφωνη. Γι' αυτό το λόγο να πω ότι η Πία ήταν για μένα, και φαντάζομαι και για τους περισσότερους από εμάς που ήμασταν τόσο κοντά στα σεμινάρια, παράλληλα με τη σπουδαία διδασκαλία του αδερφού της, του Χατζηνίκου, νομίζω ήταν για μένα μια εξίσου σημαντική πηγή έμπνευσης και μάθησης, γιατί μάθαινα από την Πία πάρα πολύ. Όχι μόνο για τον τρόπο που είχε να μας ανοίγει την καρδιά της και το σπίτι της και να συζητάμε ατέλειωτα πράγματα για τις εμπειρίες της, αλλά και για τον τρόπο που μας δίδαξε μέσα από την κρίση της για την πραγματική ουσία της τέχνης. Για την ποιότητα αυτή που δεν φαίνεται στην επιφάνεια, αλλά που οπωσδήποτε κρύβεται στους μεγάλους καλλιτέχνες, στα μεγάλα έργα τέχνης. Γι' αυτό και την ευγνωμονώ. Γι' αυτό και την ευχαριστώ. Ένα άλλο παράδειγμα τώρα που θυμήθηκα, που λέω για το πόσο αστεία μπορούσε να γίνει, είχε ατελείωτες φωτογραφίες με αφιερώσεις στο γραφείο της, και όπως βλέπαμε μια φωτογραφία μπορούσες, τη ρωτούσαμε, κυρία Πία, ποιος είναι αυτός εκεί μαζί σας? Και εκείνη σκεπτόταν, έβλεπε τη φωτογραφία, αχ ναι, αυτός ήταν κάποιος που είχε κάνει κάτι έτσι σημαντικό για το θέατρο. Πώς τον έλεγαν, πώς τον λέγανε? Ο Γκροτόφσκι. Και σου πετούσε έτσι ένα όνομα ξαφνικά, ή εκεί που μιλούσαμε σου έλεγε ναι, και πήρα στο τηλέφωνο τον Ελίτη, και ναι, μου είπε ο Σεφέρης, και ήταν τόσο απλά όλα αυτά έτσι όπως τα έλεγε, που αυτό ήταν κάτι που πιστεύω ότι το μοιράζονται όλοι οι μεγάλοι και οι σπουδαίοι και οι σημαντικοί άνθρωποι, όπως ήταν και ο αδερφός της. Η απλότητα και η ταπεινότητα είναι στοιχεία αυτών των μεγάλων ανθρώπων, ακριβώς γιατί δεν έχουν να αποδείξουν τίποτα. Είχαν φέρει την τέφρα του Μητρόπουλου και την είχαν τοποθετήσει στο παλιό οδείο Αθηνών που ήταν επί της οδού Πειραιώς, στην αίθουσα συναυλιών. Και όλο συζητούσαν και είχε περάσει σχεδόν μήνας. Οπότε πήρα την απόφαση και έφερα τον Ντοράτη με τη London Philharmonic και έδωσε συναυλία εις μνήμη του Μητρόπουλου. Είχαμε καλέσει τον Βασιλιά, έγινε σιωπή ενός λεπτού, μίλησε, θυμάμαι, ο διευθυντής, μίλησε και ο Τζόρτζης επειδή ήταν μαθητής
και έγινε μια ωραία συναυλία, εις μνήμη. Για πες, πώς ανέβασες το άξιον εστί? Πριν από τη Χούντα. Ήταν επί εποχής που ήταν πολύ αυστηρή η κυβέρνηση εναντίον των κομμουνιστών. Επειδή ήταν έργο του Θοδωράκη, είχα ζητήσει να παιχτεί στο Ηρώδειο, αλλά μου το απειγόρευσα. Και εγώ είπα ότι δεν είναι δυνατόν, αυτό είναι έπος αλβανικό το κείμενο και δεν ήθελα να κατεβάσω το κεφάλι μου. Φώναξα και τον Ελίτη, ο οποίος ήρθε στο γραφείο και του είπα αυτό θέλω να ανεβάσω στο Ρεξ και μου έδωσε την άδεια γιατί ήταν το κείμενο δικό του και βεβαίως είχα τη Βυζαντίου τότε η οποία είχε μία χοροδία καταπληκτική, πήρα τη μικρή ορχήστρα η οποία ήταν και αυτή καθιερωμένη, ήταν ο Φυσούν και ήμουνα η πρώτη που ζήτησα ο Μπιδικότσης να ανέβει στο θέατρο και να τραγουδήσει από εκεί. Ήταν ο Δημήτριεφ του Εθνικού Θεάτρου. Είχαμε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στο Ρεξ. Αλλά ο Θοδωράκης δεν θέλησε ποτέ να το παραδεχτεί ότι έκανε αυτή τη συναυλία και το πρόγραμμα που του έστειλε το αποσιωπεί τελείως. Γιατί ήθελε να είναι ήρωας 100%. Μα ήταν το δικό του ήταν. Έχουν και κάτι ιδέες πάρα πολύ. Γιατί κοίταξε, κάθε άλλο παρακομμουνιστής ήταν, αλλά ο κομμουνισμός τον βοήθησε να κάνει μεγάλο όνομα και να πηγαίνει σε όλη την Ευρώπη να τον δέχονται, γιατί τότε το να έρθεις από τα κομμουνιστικά κράτη ήταν κάτι. Και με τους Ινδούς είχαμε πολλά. Με τους Ινδούς, αυτό που μου βγήκε πίστη ανάποδα και απεδείχθη μεγάλη επιτυχία ήταν όταν έφερα τον Τσαουράσια, ο οποίος ήταν ένας από τους μεγαλύτερους καλλιτέχνες, έπαιζε μια φλογέρα. Καταπληκτική. Και έδωσε το πρώτο ρεσιτάλ και μετά είπα να γίνει δεύτερο ρεσιτάλ για να φωνάξουμε τον Βασιλόπουλο που ήταν από την Ήπειρο και έπαιζε κλαρίνο. Χάλασε το θέατρο από τις επεφημίες και από αυτές, διότι αυτοί παίξανε, έκανε αυτοσχεδιασμούς ο Ινδός και ανταπέδιδε ο άλλος. Και το τι κάνανε ούτε και λέγανε. Ήταν το Εθνικό Θέατρο της Τουρκίας με έναν καταπληκτικό ηθοποιό ο οποίος είχε δώσει μία παράσταση στο Παρίσι και είχε κάνει φοβερή εντύπωση, είχε παίξει τον Ιδίποδα. Έπαιζαν πολύ καλά αρχές τραγωδίες. Και είχα πάει στην πόλη και συνεννοήθηκα για να έρθουνε. Η κυβέρνηση φοβόταν ότι δεν θα τα βγάλω πέρα. Γιατί εγώ δεν ήθελα να ανακατευθούν, ούτε ήθελα καμία βοήθεια. Ο Σκυλίτσης μου είχε δώσει το θέατρο γραπτός. Το Σκυλίτσιο τότε και Βεάκιο μετά. Το οποίο ήταν υπαίθριο θέατρο, πολύ ωραίο θέατρο. Και επειδή έπαιζε τη Βασίλισσα Αμαλία η Βουγιουκλάκη και είχε μεγάλη επιτυχία, δεν ήθελε να χαλάσει τη συνέχεια αφού μπορούσε να συνεχίσει η Βουγιουκλάκη και βρέθηκα εγώ μπλεγμένη με το δήμαρχο να μην μου δίνει το θέατρο. Από τη μια μεριά να έχω τις δυσκολίες από το κράτος και από την άλλη να μην μου δίνει το θέατρο. Και μας κάλεσε να φάμε εκεί ο πρέσβης και κάλεσε και τον ίδιο το δήμαρχο. Και μας είχε πάρα πολύ επίσημο γεύμα,
ώστε να καταπλήξει το δήμαρχο να μην μπορεί να πει όχι. Εγώ μέσα στη σκοτούρα της οργάνωσης όλου αυτού του πράγματος είχα βάλει τα μαλλιά μου στο μπιγκουντί και πήγα στο τραπέζι με τα μπιγκουντί και περνάω από τον καθρέφτη που πηγαίναμε προς την τραπεζαρία και είδα ότι είχα ορισμένα μπιγκουντί. Λέω τώρα και να τα βγάλω θα δείξω ότι ήταν μπιγκουντί. Άστα, λέω, και έμεινα με τα μπιγκουντί. Είχα τέτοια αστεία πράγματα, είχα πάθει κι άλλα. Και θυμάμαι και όταν ήρθε ο Στόκχαουζεν που είχαν απεργία όλοι οι εργάτες στο φεστιβάλ και είπαν, γράψαν στις εφημερίδες, δεν θα γίνουν οι παραστάσεις. Τώρα ο Στόκχαουζεν ήταν πανάκριβο πράγμα και θα ανέβαζε και ένα πολύ δύσκολο που ήθελε και ειδική προετοιμασία και κατασκευές. Και έρχονται ο διευθυντής του εργατικού προσωπικού και με βρίσκει και μου λέει, κυρία Χατζηνίκου, για όλους θα κάνουμε απεργία. Για σας επουδενή λόγο. Σας σεβόμαστε και καθίσανε όλο το βράδυ και το τελειώσαμε. Διότι είχα την απλότητα που είχα, δεν έτρεχα ούτε στους διευθυντάς ούτε τίποτα, την απλότητα που είχα και την εκτίμηση που έδειχνα στους όλου εργαζόμενους, αυτό τους είχε εντυπωσιάσει. Την Πία τη γνώρισα εδώ στην Αθήνα. Ήρθε μία φορά σε μία συναυλία που είχα κάνει με το δάσκαλό μου από το Μοτσαρτέου, γιατί είχε έρθει εκεί ενθουσιασμένη, Σπύρο μου, αγαπιόμαστε πολύ. Πιστεύω ότι ήταν μία εξαίσια γυναίκα, πολύ καλλιεργημένη και με ένα βαθύ ήθος στην τέχνη της μουσικής. Τα ίδια λέγαμε και τότε με τον Γιάννη Χρήστου που την αγαπούσε πολύ και ετοιμάζαμε μαζί τη μεγάλη παράσταση τις Ορέστιες του Εσχύλου. Είχαμε ετοιμάσει και τους ρόλους που θα είχαμε. Όλα ήταν έτοιμα ταυτοτιμένα για να γίνει παγκόσμια πρώτη. Αλλά ο Χρήστου προτίμησε να φύγει. Αυτό είναι. Έφυγε η Γιάννης ο Χρήστου. Φύγανε πολλά πράγματα μαζί του, διότι δεν μπορεί να θεωρήσουμε τον Γιάννη Χρήστου ως έναν μέγιστο συνθέτη μουσικό, ακόλουθο του Καλκότα, αλλά σε πολύ προχωρημένη μορφή, και αν θέλουμε να το συνομωτήσουμε και λίγο παράλληλα με τον Γιάννη Ξενάκη. Μιλάμε για πολύ μεγάλες μορφές στον χώρο της ποίησης και της τέχνης ή της μουσικής ποίησης. Λοιπόν, η Πία ήταν πάντα εκεί, μου ετοίμαζε παραστάσεις σε άλλους χώρους, στην Αγγλία, το κάνει, θυμάμαι, και εδώ στην Αθήνα πολλά πράγματα. Ήτανε τον Αγγελίνη, τον Τζόρτζι, δεν ήταν. Τζόρτζι, το λέγαμε και Τζορτζίνη εμείς. Ναι, ναι. Σπουδαίος ζωγράφος, σπουδαίος καλλιτέχνης. Ώρες ήταν μαζί μου, μίλεγε, μας είχε πάρει με τη βάρκα τότε. Ήταν εξαιρετικός άνθρωπος, πολύ καλλιεργημένος και πολύ επαναστατικός τύπος. Και με κατέπληξε ότι χάθηκε. Ήταν δηλαδή, βρήκα την Πία, μιλούσαμε. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω πιο σημαντικό θα είναι να πούμε δύο λέξεις για τον τόπο και για τον χώρο που χρησιμοποιεί σήμερα το Ίδρυμα και κάνει διάφορες εκδηλώσεις εκεί. Μου στέλνουν πάντα mail και μου λένε τι πρόκειται να συμβεί. Εύχομαι πάντα το καλύτερο βέβαια για το μέρος αυτό, για τον τόπο και κυρίως για το Ίδρυμα και για το όνομα της Πίας. Για όλη την οικογένεια που ήταν έτσι εξαιρετικά υψηλά μορφωμένη οικογένεια
τόσο μορφωμένοι βέβαια, που η μετριότητα και η αμορφωσία της Ελλάδος να μην τους καταδέχονται. Αυτά είναι, τα ξέρουμε. Πώς γνώρισες την Πία? Λοιπόν, γνώρισα την Πία το 1972 και για πρώτη φορά πήγα στο Χόρτο το 1977. Ήρθε και ο Δημήτρης για λίγο, ήταν τότε υπηρετούσε τη θητεία του και έμενα στο από πίσω μέρος του σπιτιού στην παραλία. Μου έδειξε το μέρος όπου θα χτιζόταν το θέατρο. Τότε δεν υπήρχε ακόμη τίποτα και μου εξήγησε το όραμά της και κατάλαβα ακριβώς τι θέλει να γίνει. Και από τότε έβλεπα παραστάσεις κάθε χρονιά ήμουν ενθουσιασμένος και ακόμη και τώρα, μετά το θάνατό της, βλέπω ότι το πνεύμα παραμένει εκεί. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Είναι ο τέταρτος χρόνος που διοργανώνω σεμινάρια πολιτιστικού, ψυχαγωγικού και μορφωτικού περιεχομένου στο γραφικό χωριό του Φιλίου το Χόρτο. Σε αυτά τα σεμινάρια, που κάθε χρόνο αναφέρονται σε διαφορετικά θέματα, προσπαθώ με τη συμμετοχή τόσο ξένων όσο και ελληνικών συγκροτημάτων να δίνω ζωντανά παραδείγματα από τη δική μας πολιτιστική ζωή, καθώς και από εκείνη των άλλων ευρωπαϊκών λαών. Μια τέτοια ζωντανή ανταλλαγή οδηγεί σε μια βαθύτερη συνειδητοποίηση και της δικής μας ιστορικής και πολιτιστικής κληρονομιάς. Προχωρώντας έτσι, διαπιστώνουμε ότι κάθε λαϊκή τέχνη είναι ο ζωντανός αντίλαλος μιας αρμονίας με τη φύση και το περιβάλλον που διοχετεύεται μέσω της λαϊκής ανθρώπινης έκφρασης και σκέψης. Αυτού του είδους το πολιτιστικό βίωμα θα μας δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για μια σωστή, ισοδύναμη και γόνιμη συμμετοχή στην ευρωπαϊκή κοινότητα. Φέτος τον Ιούλιο πραγματοποίησα ένα σεμινάριο αφιερωμένο στη λαϊκή παράδοση, που δεν είναι ένα μουσιακό είδος, αλλά ζωντανή σύνδεση με τις ρίζες που βοηθά τη διατήρηση της ταυτότητας ενός λαού, την ανθρώπινη έκφραση και την έμπνευσή του. Ότι είχε το όραμα και την ικανότητα για να έχει τη δυνατότητα να το υλοποιήσει, αυτό και μόνο έδειχνε έναν άνθρωπο ο οποίος όχι απλώς ήξερε πολύ καλά τι θέλει να κάνει, ήξερε πολύ καλά πώς να κάνει το καλύτερο, τον καλύτερο. Και αυτό φαίνονταν από τα αποτελέσματα των συναντήσεων εκεί, των παραστάσεων, των συναυλιών, των εκθέσεων, του χορού, τα πάντα. Ας πούμε, δεν είναι πολύ της εποχής μας ότι το Lyric Theater έκανε πρόβες στο Χόρτο. Και ήταν αυτό πρωτοβουλία εντελώς προσωπική της κυρίας Πίας. Το Living Theater ήταν πασίγνωστο για τις εκπληκτικές παραστάσεις που έκανε και επαναστατικές. Είχαμε πολύ καιρό που προσπαθούσα να τους φέρω, αλλά ήταν στην Ευρώπη περιζήτητοι. Αυτοί δεν μπορούσαν να μείνουν στην Αμερική γιατί χρωστούσαν πάρα πολλά στους φόρους. Και καθώς ήταν πασίγνωστοι, δεν περίσσευε μέρα. Τέλος πάντων κατάφερα και εγώ να κλείσω. Δεν έβρισκα κι άλλο θέατρο και είχα πάρει το θέατρο του Πειραιώς. Μου το είχε δώσει ο κύριος
σκυλί της με μεγάλη δυσκολία. Και έρχεται και μου λέει ο τότε διευθυντής του θεάτρου, λέει, ξέρετε, λέει, είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι, μήπως μπορούσαμε κάπου να πάμε να ξεκουραστούμε. Και τους είπα, θα σας πάω στο χόρτο να μείνετε. Και μείνανε ένα μήνα στο χόρτο και κάνανε εκεί τις πρόβες, τις Αντιγόνης, στην Αμμουδιά. Καθόντουσαν λοιπόν και βάζαν τις καρέκλες και παρακολουθούσαν τις πρόβες και είχαν καταλάβει ότι πρόκειτο περί αρχαίου θεάτρου, γιατί αυτοί τα λέγανε αγγλικά. Εν τω μεταξύ είχε τη φήμη ότι ήταν μάλλον σοσιαλιστής. Έρχεται η αστυνομία για να με ρωτήσει, να εξασφαλίσει, να είναι βέβαιοι, να βάλουν αστυνόμο στο θέατρο και όλα. Τέλος πάντων τους είπα, είναι πασίγνωστοι, μην φοβόστε, δεν μπορεί να κάνουν τίποτα περισσότερο. Και με υποδέχονται και οι αριστεροί, ευχαριστημένοι, καλά και ξέρω τι. Και την άλλη μέρα που είδαν την παράσταση, που η παράσταση ναι μεν έδειχνε την επανάσταση στη Ρωσική, αλλά την έδειχνε με δικό του τρόπο και ήταν απάνω στην απογοήτευση του Μαγιακόφσκι, να πούμε, στηριγμένο το θέαμα. Αλλά μετά όταν τελειώνανε, πηγαίνανε στις φυλακές και καθόντουσαν 5 λεπτά έξω από τις φυλακές προς τιμήν των πολιτικών φυλακισμένων. Εκείνη την εποχή ήταν ο Παπαδόπουλος κλεισμένος στη φυλακή, στον Κορυδαλό, που θέλαμε να πάμε. Και εγώ τους είπα, ξέρετε, δεν μπορώ, εν τω μεταξύ το μισό κοινό, όχι θα πάμε, το μισό κοινό, όχι, είναι εκεί πέρα ο Παπαδόπουλος. Και το τι σαματάς έγινε, το έλεγε από τη σκηνή, ότι τώρα θα πάμε εκεί. Πώς να εξηγήσω τώρα εγώ ότι δεν γινόταν. Τέλος πάντων, με 1000 ζόρια με βοήθησαν και 2 άλλοι που ήρθαν εκεί πέρα και αποφάσισε να μην γίνει αυτό. Το ότι έκανε meeting, ας πούμε, με σπουδαστές του Βασιλικού Θεάτρου του Λονδίνου, του δικού μας του Εθνικού Θεάτρου, αξιόλογων θεατρικών ομάδων όπως η Θεατρική Λέσχη Βόλου, καλλιτέχνες οι οποίοι αυτόνομοι και ανεξάρτητοι συγκεντρώνονταν εκεί, γνωρίζοντας ο ένας τον άλλον και δημιουργώντας παράλληλα καινούργια πράγματα. Αυτά και για την εποχή που τα έκανε η κυρία Πία ήταν αμερικανικό όνειρο. Μόνο που εδώ το αμερικανικό όνειρο στο χόρτο ήταν ένα ελληνικό όνειρο με προδιαγραφές αμερικάνικες και με γεωγραφικές συντεταγμένες παραδείσιες. Ο βιότοπος δηλαδή, όλος. Δεν ήταν άμυρος ευθυνών. Το που έστησε το θέατρο, το που το μουσείο, που γίνονταν πράγματα δρόμενα, δηλαδή σε όλη την περιοχή, σε όλο το χωριό. Οπότε ήταν διαποτισμένο από ένα πνεύμα πολιτισμού. Και οι γηγενείς, όχι απλώς το αποδέχτηκαν, έγινε όσμωση αυτό το πνεύμα. Και αυτό το έβλεπε στο χρόνο με τον χρόνο και στο επίπεδο των ανθρώπων. Και σήμερα ιδιαίτερα. Στην Ελλάδα, πού είναι η Ελλάδα του καλού? Δίπλα μας, μπροστά μας, συχνά, αλλά την προσπερνάμε βιαστικά. Ελάτε τώρα. Μια δική σας ιστορία, μια δική σας εμπειρία, η εικόνα για το καλό. Κοίταξε να δεις, και το ότι, ας πούμε, δεν με πτωεί τίποτε από το να σηκώνομαι κάθε πρωί και να κάνω εκπομπή και τόσοι άνθρωποι να έχουν την καλοσύνη να με ακούνε. Αλλά, κοίταξε, πιο συγκεκριμένα, θα σας πω, κάποτε είχαμε πάει στο χόρτο του Πηλίου, γινόταν ένα φεστιβάλ νέων της Ευρώπης. Παίζανε μουσικές, κάνανε αυτοσχεδιασμούς, κάτι Ινδοί. Θα δουλεύανε μαζί μας πάνω στην Οδύσσια του Ομήρου. Ο Σπύρος Αβραχωρίτης ήταν εκεί, η Πία Χατζηνίκου το είχε οργανώσει. Με μια φίλη κατεβήκαμε από τη Θεσσαλονίκη που είχα ανέβει να την πάρω να πάμε μαζί κτλ. Θεότρελη η φίλη μου, αλλού πατούσε και αλλού βρισκόταν. Εξαιρετικός χαρακτήρας. Εν πάση περιπτώσει.
Και φτάνουμε στο χόρτο του Πηλίου. Και το πρωί, ενώ κοιμήθηκα δύστιμα, ξυπνάω και στα αυτιά μου έρχεται μια συμφωνία του Μότσαρτ. Κάνανε πρόβα τα παιδιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Συμφωνική Νέων, σε μια συμφωνία του Μότσαρτ. Δεν νομίζω ότι υπήρξε καλύτερο δώρο να μου έχει γίνει ποτέ. Αυτό είναι θεϊκό. Αυτό είναι το καλό. Ξέχασα τα πάντα, δηλαδή ξέχασα την προηγούμενη νύχτα, σκρεπάλες, τέλος πάντων, γιατί είχαν γίνει διάφορα, όπως αντιλαμβάνεσαι. Οι φήμες δεν είναι τυχαίες. Πολλές ιστορίες υπάρχουν, αλλά υπάρχουν και κωμικές ιστορίες. Έχοντας γνωρίσει τον Τάκιο 1, κατάφερα να πάει η Ζουζού στην Ιαπωνία και να τη δεχθούν μεγαλόπρεπα. Αλλά επειδή θα πηγαίναμε στην Ιαπωνία, εγώ είπα ότι θα πρέπει να κάνουμε κι άλλες εμφανίσεις και σε άλλα κράτη. Περάσαμε και από την Κάρλσρουε και μετά πήγαμε στην Αμερική και μετά πήγαμε στο Μεξικό, πήγε πολύ καλά στο Μεξικό και φτάνουμε στην Ιαπωνία. Έγινε τέλος πάντων η παράσταση, είχε επιτυχία και ήταν η Κυριακή που θα φεύγαμε. Είχαμε πει να συναντηθούμε στο αεροδρόμιο. Εν τω μεταξύ την Κυριακή είναι ανοιχτά τα μεγάλα καταστήματα και είχαν πάει και οι δικοί μας. Και καταφτάνουνε και πάει να τα ζυγίσει ο υπεύθυνος της Pan American, με φωνάζει με ένα μυστικοπαθές ύφος και μου λέει, ξέρετε, έχουν 300 κιλά παραπάνω. Οπότε μου λέει, αφήστε, περιμένετε τώρα να δω τι θα κάνετε. Μετά από μία ώρα, γιατί είχαμε ένα περιθώριο, έρχεται τρέχοντας, κοιτάξτε, λέει, έκανα ό,τι μπορώ και δυστυχώς πρέπει να πληρώσετε. Τι πρέπει να πληρώσουμε, λέω εγώ. Λέει $100. Λέω στη Ζουζού, έχεις τίποτα πάνω σου? Εγώ δεν έχω δεκάρα. Εκ μόνον $100 έχω. Φέρτα, λέω εδώ. Του τα δώσαμε τα $100 και φύγαμε. Και φτάνουμε ξημερώματα στην Αθήνα και δεν μας είπε κανείς τίποτα για όλα αυτά που φράσαμε. Σε αυτόν τον άνθρωπο κάτι που το συναντούσα μόνο στη Γαλλία και όχι στην Ελλάδα. Δηλαδή ανθρώπους που έχουν βαθιά μέσα τους τον πολιτισμό και την ευγένεια που απορρέει από τον πολιτισμό, πράγμα το οποίο κάθε φορά μου έλειπε σε αυτόν τον τόπο. Γνώρισα την προσπάθειά της στον χώρο του και την ενστερνίστηκα από την αρχή, γιατί έβλεπα ότι αυτό που αναζητά είναι η ουσία και όχι το φαίνεστε. Η δουλειά που έκανε στον τομέα της μουσικής μαζί με τον αδελφό της τον Νέιμις, τον Γιώργο Χατζηνίκο και με όλους τους συνεργάτες της ήταν πραγματικά μοναδική. Σε συνέπεια το γεγονός ότι περπατούσε ένα μικρό ελληνικό χωριό και το πρωί άκουγες μουσικές να βγαίνουν από όλα τα παράθυρα και τις πόρτες του χωριού
και το βράδυ συγκεντρωνόντουσαν όλοι αυτοί στο υπαίθριο χώρο το που με δικά της έξοδα σε δικό της χώρο είχε φτιάξει και απολάμβαναν μουσικές, θεατρικές παραστάσεις, οτιδήποτε, πολλών ειδών τέχνες, με έναν τρόπο πραγματικά μοναδικό, μια μέθεξη που ήταν συγκλονιστική. Αυτό που δεν θα ξεχάσω ποτέ είναι ότι είχα πάει Σαββατοκύριακο για να παρακολουθήσω το Requiem του Brahms, που δεν το ήξερα. Το ακούσαμε το Σάββατο, ήμασταν μαγεμένοι. Και τελικά αποφασίσαμε να μείνουμε και την Κυριακή για να το ξανακούσουμε δεύτερη φορά. Είναι πράγματα τα οποία πραγματικά μένουν στη μνήμη και αυτό που θεωρώ πάρα πολύ σπουδαίο και σπάνιο για την Ελλάδα είναι να βλέπω ότι η προσπάθεια αυτή μεγάλη της πείρας, πολλές φορές της έλεγα εγώ την αδιέξοδο σε αυτόν τον τόπο, έχει συνέχεια. Και αυτό πραγματικά είναι πάρα πολύ συγκινητικό. Is